παρακαλώ σε θαλάσσα, εσένα λέω κι ακούστα. Παρακαλώ σε θαλάσσα, για πάρε τη φωνή μου. Αχ, πια με τα χαιρετισμάτα, με του γυαλού τα κυμάτα. Πια με τα χαιρετισμάτα που στέλνω στο πουλί μου. Αχ, τραγούδια και παραπώνα. Κυρία Άννα! Για έχω βασάνα. Τραγούδια και παραπώνα. Καλώς ήρθατε. Έλα! Καλώς ορίσατε στο σπιτικό μου. Και εγώ σας... Καλά να είστε. Χίλιος καλώς σε ύβραμε. Στο χίλια χρόνια να φτάσεις και τη γλυκιά σου τη φωνή ποτέ να μην τη χάσεις. Ευχαριστώ. Χίλια καλώς ορίσατε. Στο φτωχικό σπιτάκι μου. Και εγώ σας υποδέχομαι με όλη την αγάπη μου. Το ξέρουμε και γι' αυτό ήρθαμε. Ελάτε. Και ερχόμαστε. Ελάτε. Με την κυρία Άννα Σαρή Καραμπεσίνη είμαστε ολόκληρα 24 χρόνια μαζί ανελιπώς. Την ήξερα από μικρός. Άκουγα τα τραγούδια με την οικογένειά μου. Τη θυμάμαι να πηγαίνει στο μαγαζί, ακόμα και πιο πριν, όταν ο Μπάμπης είχε ένα καροτσάκι με μια μπαταρία αυτοκινήτου και ένα πικά παλιό που έβαζε τους δίσκους της Άννας μαζί με ψιλολόγια που πουλούσε. Το 87 σε μια εκδήλωση γνωριστήκαμε και από τότε είμαστε αχώριστοι. Αχ, με το φεγγάρι περπάτω, δυο σμαράκι μου. Αχ, με τα άστρα κουβεντιάζω, σιγανά, σιγανά, σιγανά και ταπεινά. Η Άννα σε κάθε της παρουσίας, σε κάθε της εκπομπή, σε κάθε της γράμμα που στέλνει, βάζει μέσα και ένα διοσμαράκι. Και δεν είναι τυχαίο που το ψευδόνυμό της είναι διοσμαράκι. Επίσης όλοι οι χαιρετισμοί της, ο κάθε έκφραση της ψυχής της είναι έμετρη. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, μα τι να πω, σας αγαπώ, σας αγαπώ, σαν τα μάτια μου τα δυο. Ορίστε λοιπόν να σας κεράσω από το κώδικο, το κώδικο γλυκό. Το παραδοσιακό. Ποιο είναι, τι είναι? Ντοματάκι. Α, ωραία. Είναι της Κώστα το σπεσιαλιτέ που λένε. Σπεσιαλιτέ. Άντε να το πάρουμε. Αν το πω και ξενικά. Σπεσιαλιτέ. Μ' αγαπάς γαρίφαλιά μου, μ' αγαπάς γαρίφαλιά μου. Μ' αγαπάς γαρίφαλιά μου, μ' αγαπάς είμαι γελάς. Μ' αγαπάς είμαι γελάς, τον καιρό σου να περνάς. Σ' αγαπώ βασιλικέ. Να τόσο βασιλικός, ε. Αγαπώ βασιλικέ μου, σ' αγαπώ βασιλικέ μου, σ' αγαπώ, δε σε γελώ. Υπάρχει τίποτα, κυρία Άννα μου, που δεν τραγούδησες? Έχω μεράκι. Μεράκι για το τραγούδι, για να περνώ το κάθε τι που βλέπω και ζω. Τη θάλασσα, είμαι βεβαιακότησα τη θάλασσα και έχω χίλιο τραγουδισμένη. Ξενιτιά, την έχουμε ζήσει. Είχα αδερφή στην Αυστραλία και πέθανε εκεί. Πονεμένη από την ξενιτιά. Από φτώχεια, από πόνο, από έρωτα, από ομορφιές της κόσμου. Ασυντάστο, ασυντάστο νησάκι μας, και στο μικρό σπιτάκι μας, να γυρίζα μια μέρα, να γυρίζα μια
η καρδιά μου λαχταρά. Όλα τα περασμένα κι όλα τα περασμένα. Η Άννα έχει μια μεγάλη ιστορία την οποία καταγράφω βιωματικά. Η Άννα από μικρή ήταν το στήριγμα της οικογένειας. 6 αδερφές, σε ισορέλε που έλεγαν Ιταλοί. Οι Ιταλοί επίσης την προώθησαν και την παρότριναν να αξιοποιήσει το ταλέντο της. Από μικρή έχει κάνει άπειρες δουλειές. Σταχτήματα, οργώματα, θερίσματα. Έως και κοντραμπάντο έκανε, λαθρεμπόριο με την καλή έννοια. Έκλεβε από τους Ιταλούς διάφορα και τα μεταπουλούσε για να μπορεί να ζήσει. Οι Ιταλοί μείναν πολλά χρόνια εδώ, έτσι δεν είναι? Οι Ιταλοί, ναι. Πολλά, πολλά, 40 χρόνια. Μιλάς και Ιταλικά, λες και τραγούδια Ιταλικά. Τα καταφέρναν, ηλό. Σε επηρέασαν τα τραγούδια τους και οι μελωδίες τους, έτσι? Όταν ήταν στρατιώτες, δίπλα μας και στο σπίτι μας καθόταν κομπανία που λέγανε. Αυτοί ήταν κιθαρίστες και τραγουδάγανε τα τραγούδια. Μαντολίνα. Ιταλοί. Με μαντολίνα. Με μαντολίνα, κιθάρες και τραγουδούσαν τα τραγούδια. Εγώ, επειδή μου αρέσαν και τα τραγούδια και τα ιταλικά, τους επέβαλα να μου τα γράψουν, να μου τα πούνε και τα άμαθα όλα. Ξέρω 15 ιταλικά τραγούδια, παλιά βέβαια. Ναι. Της εποχής του στρατιωτού, του 40. Ναι. Αλλά τα ξέρω και όλοι οι στρατιώτες. Οι στρατιώτες, οι Ιταλοί μου βάλαν την ιδέα. Μου λέει, όταν μ' ακούγαν και τραγουδούσα ιταλικά, καταλαβαίναν τέλος πάντων ότι και στα ελληνικά δεν τα κατάφερα. Και μου λέει, εσύ έχεις καλή φωνή, εσύ είσαι σωστή, εσύ έχεις γλυκιά φωνή. Αλλά είσαι ένας μεγάλο παιδί. Πώς το είπαν στα ιταλικά, για πες μου. Tu c'hai bella voce. E canti molto bene. E se eri un paese grande, potevi facere disco. Μπορούσα να κάνω δίσκους. Quando sei solo al magazzino, allo specchio provati il capellino, pensi sempre quel giovanottino che ogni sera fuori ti aspetterà. Oh, mia bella piccinina, sei tanta birichina, sgambetata lieta tra la gente, canticchiata sempre allegramente. Oh, mia bella piccinina, se passi ogni mattina, se diventi rosa rossa, c'è qualcuno la parla, buf, doccia una frase di bisbiglia, ti fa l'occhiola di driglia, ti saluta e se ne va. Η Άννα το 48 φεύγει για Αθήνα μετά την απελευθέρωση και την ενσωμάτωση και δεν άφησε λεπτό, ενώ ανέβηκε για τη θεραπεία της ανάπηρης αδελφής της πολύ αγαπημένης Ευτυχίας Σαρή που τραγουδά μαζί της, πήγε και βρήκε τον Καρά. Στο δρόμο προς τον Καρά, κοντά στα μεσάνυχτα, γνώρισε έναν τίμιο λεβέντι μάγκα από την Καλαμάτα, τον Μπάμπι, που την παρακολουθούσε, που πήγαινε μόνη της βιαστικά στο Σίμωνα Καρά, ο οποίος αυστηρός δεν τους άφηνε τους μαθητές του να φύγουνε παρά μόνο όταν τελείωνε η πρόβα. Πέρασε ο καιρός, στη χοροδία του Καρά πήρε δικές της εκπομπές και στην Αθήνα και στη Ρόδο. Θα το ανεβάσουμε λίγο, ένα ελάχιστο. Πιο ψηλά όλοι. Ελάχιστο, μισό μητό. Ένα μητό. Γιατί διεζή είναι, διεζή. Τώρα είναι διεζή. Διεζή είναι. Oh,
του Θεού τι αδικά που κρίνει. Αλλού λείπατε και πονή κι αλλού βάσανα δίνει. Αλλή μόνο σε μένα κλαίω το χαλί μου, πόνους μου θα μου φύγει υπό το κεφάλι μου. Κύρα μου τι σου έφτιαξα κι όλο με βασανίζει. Όταν άκουσες για πρώτη φορά τη φωνή σου στο ραδιόφωνο, για πες μου πώς ένιωσες. Πρώτα έλεγα ότι τη θάλασσα που βγήκε δίσκος. Ναι. Και την πήρα στην αντιμάχελη. Ένας είχε μόνο στο καφενείο πικάπ. Και το μαζεύτηκε όλη η αντιμαχελάτα να ακούσει την Ανίκα. Ανίκα με έλεγε. Ανίκα βέβαια. Ελάτε να ακούσει την Ανίκα που έκανε δίσκο. Μαζεύτηκε όλη η αντιμάχελα να ακούσει τη θάλασσα την Γαλάτη. Και ήταν τέτοια ικανοποίηση δικιά μου, τέτοια χαρά, τέτοια συγκίνηση, όλα. Δεν τα περίμενα εγώ να φτάσω, αλλά κάπου δίσκο, μεγάλη υπόθεση, μεγάλη δουλειά. Και από εκεί και πέρα πια άρχισα τη δισκογραφία. Τώρα εσύ είσαι μια φωνή, ένα όνομα μεγάλο. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Ζηλεύεις τώρα, ζηλεύεις έτσι ανάλογες συναδέλφισές σου που έχουν πει και αυτές πολύ ωραία τραγούδια. Ζηλεύω. Ήταν η Χωνιτοπούλου που άμα την πρωτάκουσα, εγώ έπαθα την πλάκα μου. Εγώ νόμιζα ότι δεν ήμουν τίποτα μπροστά τη. Ειρήνη. Ειρήνη Χωνιτοπούλου. Επίσης η Σαμίου. Η Σαμίου και εκείνη είναι σαν και εμένα, μοιάζουν και λίγο οι φωνές μας. Και είναι της παράδοσης, ξέρει πολλά γιατί. Η Ιδόμενα ξέρει και πολλά, η Ειρήνη ξέρει τα δικά της. Ενώ η Ιδόμενα... Τα κυκλαδίτικα. Ναι, τα κυκλαδίτικα. Ενώ η Ιδόμενα γύριζε και έκανε άλλη δουλειά. Άλλη και έλεγε. Άλλη δουλειά, ναι. Αλλά και τα τραγουδάει όλα. Ναι, ναι. Τα τραγουδάει όλα. Άλλες είναι... Πέρα, η Μητάκη. Χρόνια παλιά η Μητάκη, ναι. Την παραδεχόμενα, τη Ρόζα. Όταν... Τις άκουγα πριν να γίνω εγώ τραγουδίστρια, αλλά μ' αρέσανε. Αμάν, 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 αμά
Όλες οι παπαρούνες, παπαρούνα μου. Όλες οι παπαρούνες, το Μαϊανθήσανε, δραμά, το Μαϊανθήσανε. Το 57 ξεκίνησε την δισκογραφία και μέχρι το 80, τόσο 90, αρχές του 90 είχε 26 δίσκους. Ενώ τους 23 τους είχε φτιάξει μέσα στο 80. Ήταν ένα ντουέτο μοναδικό, υπέροχο, συμβολικό θα έλεγα, η Άννα με την Έφη. Δύο αδερφές πάρα πολύ ενωμένες και η μία συμπλήρωνε την άλλη. Η Άννα παρορμητική με μια γεμάτη φωνή, με ένα δυναμισμό και η Έφη με πιο λεπτά αισθήματα, πιο συγκροτημένη και παρόλο που ήταν καθυλωμένη σε μια καρέκλα και σε ένα κρεβάτι, ήταν το στήριγμα της Άννας. Η Έφη καθοδηγούσε την Άννα, ακόμα και στους δίσκους και στους στίχους, παρόλο που η Άννα ήταν μια πηγή, όπως και ακόμα και τώρα, πατώντας γερά τα 89 της, μια πηγή αστήρευτη. Σε μένα την καημένη παπαρούνα μου, σε μένα την καημένη με παρατήσανε, δραμά με παρατήσανε. Παπαρούνα μου του Μάη, ο καημός σου θα με φάει, ο καημός σου θα με φάει, παπαρούνα μου του Μάη. Τα ξέρεις όλα. Τα ξέρω. Η Άννα με την ευτυχία, αλλά και μετά την ευτυχία που πέθανε το 2001, σίγουρα θα είχε γράψει κι άλλους δίσκους. Ήδη έχει πολλά τραγούδια που δεν τα έχει ακόμα φτιάξει, αλλά προτίμησε να υπηρετήσει τις αδερφές, οι οποίες ζητήσαν ανάπηρες. Πάρα πολλή παραγωγή, πολύ καλοί φίλοι που θαύμαζαν και εκτιμούσαν την Άννα, της έλεγαν γιατί πας την κοναθάψει στο ταλέντο σου και την καριέρα σου, αλλά εκείνη προτίμησε να έρθει στην ΚΟ μαζί με τον Μπάμπη της, στο σπίτι αυτό το φτωχικό, το αρχοντικό, και να ζήσει εδώ την υπόλοιπη ζωή της. Φτιάχνανε με την ευτυχία τους δίσκους, τους στίχους και πήγαιναν στην Αθήνα. Να ξέρετε ότι τότε η παραγωγή και οι εταιρείες θα βάζαν πολύ λιγότερα καθιστικά αργά κομμάτια, αλλά με το κύρος τους τους επέβαλαν να έχει κάθε δίσκος και ένα, δύο, τρία καθιστικά παραδοσιακά κομμάτια από τα τραγούδια του δίσκου. Αν έχουμε 26 μεγάλους δίσκους και δεν βγήκα στα κέντρα, δεν βγήκα επαγγελματικά, δεν αναδείχθηκα, δεν... Αλλά... Σε νυχτερινά κέντρα δεν τραγούδησες, δεν πήγες ποτέ. Δεν ήθελε ο Μπάμπης. Δεν σ' άφηνε ο Μπάμπης, ε. Ψωμί και ελιά, εδώ. Ψωμί και ελιά, ε. Στο σπιτάκι μας. Στο σπιτάκι σας. Και έτσι το κράτησες όλος. Πώς να το πω, έτσι εκμεταλλεύσει όσο να με εκμεταλλευτεί. Όχι. Όχι. Με πρόσεχε. Περπατώ κι ολοκληρώνω.
Έχω ζήσει καταστάσεις μοναδικές. Το δόξα το Θεό όπως το εννοεί ο καθένας, παρόλο που το έμαθα από μικρός, μέσα μου δυνάμωσε και παγιώθηκε με το να είμαι τόσα χρόνια μαζί με την Άννα και την Ευτυχία. Είναι σημαντικό να ζεις με την Άννα και την Ευτυχία και τώρα με την Άννα μετά από 10 χρόνια που πέθανε η Ευτυχία. Αντί να πας να τις παρηγορήσεις, σε παρηγορούν εκείνες. Το κλάμα και το γέλιο, ο πόνος και το γλέντι και η διασκέδαση συνυπάρχουν και δεν θέλει πολύ για να το γνωρίσει και να το ζήσει έστω και στο λεπτό που θα βρεθεί μαζί τους ή θα βρεθεί τώρα με την Άννα. Στο σπίτι αυτό, ένα φτωχικό που δεν χωράνε 2-3 άνθρωποι, έχουμε κάνει άπειρα γλέντια με αμέτρητους ανθρώπους, κάθε κατηγορίας, κάθε αισθητικής, έρχονται στο σπίτι αυτό και όλοι γινόμαστε ένα. Τώρα αν έμπαινες μέσα στο στούντιο, τι τραγούδια θα ήθελες να πεις, για πέρα. Ότι και τις ξενιδιές θα έλεγα και τις του έρωτα και τα βάσανα. Βάσανα έχω πολλά γιατί είμαι πολύ βασανισμένη. Έχω πολλά από τα βάσανα και με ωραίες μελωδίες. Και τις ξενιδιές πολλά. Και τις αγάπης πολλά. Άγνωστα, ε. Που δεν έχουν... Τα έχω κάνει όλα δίσκο. Ναι, υπάρχουν πράγματα που έχεις αφήσει απ' έξω, έχεις κάνει κοντά 30 δίσκους. Έχει και τραγούδια που δεν τα είπα. Επίσης, σε ένα τουριστικό μέρος, η πρώτη η οποία διαφήμισε την ΚΟ με τα τραγούδια της ήταν η Άννα Σταρή Καραμπεσίνη με την αδερφή της. Και είναι γνωστό βέβαια, αλλά δεν μπορώ να μην το πω γιατί το έχω ζήσει και αυτό, παρηγόρησε όλους τους απόδημους, όχι μόνο τους ΚΟΟΥς και δωδεκανήσιους, αλλά όλους τους Έλληνες και όχι μόνο. Στην Αυστραλία, στην Αμερική, στον Καναδά, έχει ταξιδέψει πάρα πολλές φορές και μάλιστα πάντα σε δύσκολες συνθήκες. Επιτρέψτε μου να αναφέρω ένα γεγονός, το 83, έχει αφήσει την Ειρήνη, τη μεγάλη αδερφή, θα έλεγα και τιμωθάνατη, λες και το θάνατο των προαισθανόντουσαν και πήγε καλεσμένη από την αδελφότητα των ΚΟΟΥ στην Αυστραλία και μόλις πάτησε το πόδι της, ήρθε το μαντάτο τηλεγραφικά ότι πέθανε. Την παρακάλεσα να παρουσιαστεί στο χολ που θα γινόταν ο χορός απλώς για να πιστούν ο κόσμος ότι ήρθε η Άννα και δεν τους κορίδεψαν. Η Άννα έσφιξε την καρδιά της, έγινε ένα απίθανο γλέντι και βέβαια
μετά το Γλέντι δεν χρειάζεται να πω τι ακολούθησε. Ο έρωτας. Πόσο ρόλο έπαιξε στη ζωή σου, για πέ μου. Ήμουν πολύ ερωτευμένη με τον Πάμπη. Πολύ. Πολύ. Ήταν ο πρώτος και μοναδικός σου έρωτας. Εκείνο ένιωσα καλά. Τα άλλα ήταν έτσι για το χωριό. Φλερτάκια. Ναι. Περαστικά. Περαστικά, έτσι φλερτάκια που λες και όλα. Φλερτάκια. Να βρεθούμε, πού να βρεθούμε μόνοι μας. Φύγανε οι γονείς μας, βγαίναμε από τα σπίτια, βγαίναμε βράδια, πηγαίναμε σε κέντρα, μέσα. Και πού να βρεθούμε, σε καμιά συγκέντρωση, σε κανένα γάμο, σε κανένα πανηγύρι, θα πω κρύο να βρεθούμε. Να μου δείξει μια ματιά, να μου σφίξει το χέρι, να καταλάβω ότι με αγαπάει με τις ματιές. Πού να βρεθούμε να νιώσω δηλαδή αγάπη. Είναι σημαδιακή και σημαντική όλη η πορεία της Άννας με τον Μπάμπη. Ήτανε μαζί, πήγαιναν και γλεντούσανε μαζί σε όλα τα ταβερνάκια και μάλιστα υπήρχε στην ΚΟ ένα υπέροχο κρασί ξηρό, ο Γλαύκος, σε δυο μεγέθη. Κάθε βράδυ έπινε ο Μπάμπης και η Άννα ένα μεγάλο και ένα μικρό μπουκάλι κρασί άσπρο, κότικο, Γλαύκος. Πόσα χρόνια ζήσατε μαζί? 35. Καλώς. Πολύ καλός, ανέλαβε η οικογένεια, βαριά οικογένεια. Είχα τρεις αδερφές ανάπηρες από μοιοπάθεια. Ούτε σύναξη τότε, ούτε εγώ, ούτε οι αδερφές μου. Ήταν γυρολόγος, μικροπολιτής. Μικροπολιτής, ναι. Και γύριζε και πουλούσε διάφορα. Τελευταία πια άνοιξε και το μαγαζί και άνοιξε πια δισκάρικο. Όταν είδε ότι ο κόσμος ήθελε τραγούδια, έθελε τα λαϊκά, έθελε και τα δικά μου, άνοιξε μια γαζάκι και ζήσαμε ωραία 35 χρόνια πια. Αλλά. Κάθε βράδυ στα ταβερνάκια. Κάθε βράδυ. Πέστα αυτά. Όπως βλέπετε, έχουμε τα μικρά δισκάκια. Είχαν τότε τζουμπόξ ο κόσμος, τα μαγαζιά. Ναι. Και παίρναν οι καταστηματάρχοι, έρχονταν και παίρναν τα δισκάκια μικρά για τα τζουμπόξ. Όταν κλείναμε το μαγαζί το βράδυ, μου έλεγε ποιος έχει απόψε σειρά να πάμε. Επειδή ήταν μπεζεύανε, γοράζανε δισκάκια μας. Είχαν υποχρεώσει να πάνε ψήμουγε. Λέω, έχει ο Τάδη. Κάθε βράδυ και αλλάζαμε ταβερνάκι. Τους έλεγες και τραγούδια. Ναι, τους έλεγε και τραγούδια και όταν περνούσαν πελάτες, αφού λέγανε, αφού είναι μέσα για μας ο Μπάμπης, θα μπούμε, περάσαμε καλά. Μετά το θάνατο του Μπάμπη το 84, αυτό το έχω ζήσει και ας μην ήμασταν τόσο πολύ μαζί, με το ποδήλατό της η Άννα πήγαινε στο νεκροταφείο. Από του έχω ρίσαμε, μαυρίνε. Και ως πονδύ έχει ένα μπουκάλι. Στον τάφο του Μπάμπη. Και σαν τη βρύση τρέχουνε τα μαύρα δάκρυα μου. Μια ιστορία έκλεισε και μια μεγάλη αγάπη. Ο θάνατος εχώρισε την Άννα από τον Μπάμπη. Όλα εδώ τελειώνουν μες στη ζωή τούτη. Σαν όνειρο φεύγουν περνοδόξες χαρές και πλούτη. Εδώ είναι το τέλος. Εδώ είναι της έφης μου. Έφυγες, έφυγες το καλό. Γλυκό λαϊδόνι. Δεν θα σε βασανίζω, δεν θα βάσανα χιπώνει, γιατί ήταν ανάπηρο, έφυγε πιασμένο.
Έφυγες και έφυγε το φως από τα δυο μου μάτια. Λίγο κρασάκι έφερα μαζί μου να τα πιούμε. Να τα πιούμε, μάμπη, και την παλιά μας τη ζωή. Πάλι να θυμηθούμε, μάμπη, στην υγειά μας. Την υγειά σου, μάμπη μου, δροσιά στην ψυχή σου, δροσιά να σου γίνει. Δροσιά, μάμπη μου, και ευτυχία μου και βοχώνα μου. Δροσιά να σας γίνει. Μπαμπή μου, να θυμηθούμε τα παλιά μας. Του φέρα κρασάκι, μπαμπή μου. Ήρθα να σε δω για να θυμηθούμε τη ζωή μας την παλιά μας που τα πίνουμε μαζί στα ταβερνάκια. Ήμασταν τόσο ευχαριστημένοι. Φτωχοί αλλά ευτυχισμένοι. Φτωχοί είμαστε και φτωχοί παντρευτήκαμε. Αλλά δημιουργήσαμε. Και ζήσαμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Ευτυχισμένοι, τέτοιο ζευγάρι, δεν θα γίνει τέτοιο ζευγάρι. Χέρι, χέρι πάντα, χέρι, χέρι. Και γυναικείκα δούλα μου 42 κομμάτια. Μάμπη και ευτυχία μου για Αθηνά μου. Αθηνά σαρή, ευτυχία σαρή, μάμπη σκαραμπή. Αιωνία η μνήμη και Θεός να σας συγχωρέσει. Έχω παραπώ, έχω παραπώ, έχω παραπώ, παραπώ να πολλά. Παραπονά πολλά μες στην καρδιά κρυμμένα. Αχί, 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 δεν τα γεντώ τα βασάνα μου, βοήθα Παναγιά μου, τα βασάνα μου, καλέ μου είναι πολλά. Εκτιμώ ότι εμείς σαν τοπική πολιτεία, ας το πούμε συσσαγωγικά, δεν έχουμε κάνει όσα θα έπρεπε να κάνουμε. Να το κάμετε, εγώ την αυτοκριτική μου την κάνω, βεβαίως. Να το κάμετε. Την έχουμε τιμήσει αρκετές φορές, αλλά δεν αρκεί αυτό. Και χαίρομαι, δεν ξέρω πώς. Σας έκαμε, το έχω πει πολλές φορές, σας έκαμε και χαρήκατε. Σας έκαμε και κλάψατε. Και κλάψατε. Και γλεντήσατε. Στην ΚΟ, στην Αθήνα ως φοιτητές, ως σπουδαστές. Σήμερα πολλοί κόοι, κότες που το λέτε. Ναι. Λοιπόν, κότες. Ναι. Έχετε λοιπόν πολύ σημαντικές θέσεις. Δεν αξίζει αυτός ο άνθρωπος μια τιμητική σύνταξη? Δεν το συζητάω. Πέστε. Α, ναι. Αυτό είναι άλλο θέμα, βέβαια. Είναι, είναι θέμα. Κρατούν τον ναι. του κέντρου, δυστυχώς. Έτσι. Αυτό έτσι. Ναι. Είμαι εξάδελφος της Άννας Καραμπεσίνης. Γεννηθήκαμε μαζί, μεγαλώσαμε μέσα σε αυτά τα σπίτια. Τραγουδούσαμε μαζί. Ο πατέρας της πολύ Μερακλής, η μάνα της πολύ Μερακλού, και μου έπαιζαν και εμένα και χόρευα. Η Άννα είναι το σύμβολο της ΚΟΣ και της Δωδεκανήσου που μας στήριξε τόσα χρόνια στην παράδοση. Είμαι υπερήφανος για την Άννα.
Δεν έχει σημασία που είμαστε εξαρέσει, αλλά είμαι υπερήφανο για την Άννα, διότι αυτή πρόδισε όλα τα νησιώτικα τα τραγούδια της ΚΟΠ. Έπιασε και ένα τραγούδι που λέγονται στην Αντιμάχια, γεννήθηκαν όλοι οι Μερακλείδες. Από εδώ ξεκίνησε όλη η Μερακλοσύνη. Η Άννα είναι το σύμβολό μας. Λιγοστέψε μου τα ίσα μπρινοκόρμι μου λιώσει. Είμαι πολύ συγκινημένη απόψε, γιατί απόψε βρίσκομαι εδώ στο πατρικό μου και αναμνήσεις χίλια δυο παίρνουν από το μυαλό μου. Εδώ πρωτοπερπάτησα τα πρώτα βήματά μου και πρωτοδιδάχτηκα τα πρώτα χαρίσματά μου. Γιατί οι γονείς μου ήταν και οι δυο Μερακλείδες. Η μάνα μου τραγουδούσε ωραία, ο πατέρας μου Μερακλής, γλεντζές, χορευτής, πρωτοχορευτής. Και κοντά τους έμαθα πολλά, σωστά να τραγουδάω. Και την επιτυχία μου στους γονείς μου τη χρωστάω, ο Θεός χωρέσει. Οι γονείς μου ήταν πολύ. Κάθε βράδυ όργανα εδώ, κάθε τόσο όργανα. Να ρωτήσετε εδώ την γειτονιά να δείτε πόσο είχαμε γλέντια εδώ και χαρές. Γι' αυτό έφυγα από εδώ πια φτασμένη τραγουδίστρια, γιατί ήταν οι γονείς μου. Τα μη ίσα μπρινοκό, μπρινοκόρμι μου λιώσει. Σαν έρχονταν ο πατέρας σου από τα μπέλια, από τις δουλειές, ναι, και κάθονταν εκεί. Ναι. Ποιο τραγούδι έλεγε? Η Τερμικοπούλα που λέει τώρα. Πάρ το λίγο. Πάρω. Ναι. Και χώρευε γιο. Τερμίκα της ακρογιαλιάς για να χορεύει Γαρσίλαμα που τρελάνε στα ειδόνι και το καμέζ να πορπατιάλα τη νύχτα να παργώνει. Να παργώνει το ίδιο. Βλέπω, έβλεπα προηγουμένως από Θανατής τα διάφορα και τα βραβεία της και όλη τη συλλογή που έχει εδώ πέρα. Όλη την αγαπάει. Θησαυρός. Όλοι θέλουν να της προσφέρουν έτσι, κάτι από αυτό που μοιράζει και αυτή. Έτσι. Θα έπρεπε να είχαμε ήδη ετοιμάσει το μουσείο, το σπίτι της στο Πατρικό. Έτσι. Να είχε γίνει μουσείο, να μπουν όλα, να μπει όλος αυτός ο θησαυρός εκεί πέρα και να το απολαμβάνουν όχι μονάχα οι συγγενείς και οι φίλοι που περνάνε από εδώ, αλλά όλος ο κόσμος. Αχ, Λίβρε, μαύρο φορέ, μένει καλή μια. Αχ, σαν του μία Σάββατου Παναγιά. Αχ, Λίβρε, μαύρο φορέ, μένει καλή μια χμαρούλη. Τι τα φορείς τα μαύρα χμαρούλη, τι τα φορείς τα μαύρα. Αχή η θάλασσα και η μπαρμπαριά. Αχ, είδα να βάλω η φτωχιά. Αχ, η θάλασσα και μπαρμπαριά χμαρούλη, πήρα μου γιους και άντρα μάνα μάν, πήρα μου γιους και άντρα. Πώς τη βλέπεις σήμερα την παράδοση, κυρία Άννα μου, να πηγαίνει?
Έτσι με το χέρι στην καρδούλα. Να το βάλω το χέρι, δυστυχώς όχι καλά. Εγώ αυτά που ακούω εδώ, αλλά τα παιδιά δεν έχουν, δεν φταίνε. Φταίνε τα μέσα ενημερώσεως αυτά. Δεν μεταδίδουν παράδοση. Ούτε η Αθήνα, ούτε τα τηλεοπτικά, ούτε και εδώ το τοπικό οικός που έχει σταθμό. Δεν μεταδίδονται. Τα ξένα, τα ευρωπαϊκά, τα ελαφρά που λένε. Δημοτικό, παραδοσιακό, δεν παίζει. Πώς να μάθουν τα παιδιά, τα νέα. Αυτά που ακούνε, αυτά τραγουδούνε, αυτά αγαπούνε, αυτά χορεύουν. Αχ, βγάλε τα μαύρα καλυμιά. Παντρέψου τώρα, τώρα που σε νιά. Αχ, βγάλε τα μαύρα καλή μηνιά χμαρούλη και πέτρα ρίξε πίσω. Αχμαρούλη και πέτρα ρίξε πίσω. Αχί σας είπα ότι πατά τα 89 χρόνια της και ακόμα δεν θέλει πολύ ένα σφύριγμα, μία νότα, μια καλημέρα από ένα μερακλή και εκεί που είναι μέσα στον πόνο, εκεί είναι αστήρευτη. Μπορεί να γλεντά μέρες ολόκληρες. Έχουν έρθει συνεργοί, έχουν έρθει διάφοροι να τη συναντήσουν, έχουν κουραστεί να βγάζουν βίντεο, έχουν κουραστεί να τραγουδάνε και η Άννα συνεχίζει να τραγουδάει. Συνεχίζει να δείχνει αυτά που έχει κάνει. Η Άννα είναι μέσα στην ταπεινοσύνη της. Μια αντιμαχήτησα ταπεινή και υπερήφανη. Τα μαύρα σου τα μάτια μπελά γιουλά μου, αχ που με κοιτάζουνε, να τα περιορίσεις μπελά γιουλά μου, αχ γιατί με σφάζουνε, αχ γιατί με σφάζουνε. Ο κόσμος δεξιά-αριστερά και στο εξωτερικό, Αυστραλία, Αμερική, Καναδά, παντού με τα τραγούδια της διασκεδάζει ο κόσμος και ακόμα μέχρι σήμερα είναι το παράδειγμα, το καμάρι, το πρεπάδι του χωριού μας, της αντιμάχιας. Ήταν η γυναίκα που τραγούδησε τον πόνο, το ταξίδι, του στεναγμού, την αγάπη, τους γάμους, τα πάντα. Έχουν περάσει από εδώ πάρα πολλές τραγουδίστρες επαγγελματίες, οι οποίες τραγουδούσαν επαγγελματικά και γράψανε. Αλλά πια επικράτησε και επικρατεί και τραγουδιέται στον πλανήτη απάνω, δωδεκανησιακά, είναι η κυρία Άννα Καραμπεσίνη με μεγάλα γράμματα. Και ένα μόνο θέλω να, έχω να πω, ότι η Άννα είναι η φωνή του Αιγαίου. Μόνο αυτό θέλω να πω και τίποτα άλλο. Γλυκά, γλυκά, κοιτάζεις μπέλα γιουλά μου, αχ και μου χαμογελάς, με τα φερσίμα τα σου μπέλα γιουλά μου, αχ
ξέρω πως μ' αγαπάς. Ξέρω πως μ' αγαπάς. Μπράβο σας, μπράβο. Δεν θα σε αρνηθούμε ποτέ κι εμείς. Ευχαριστώ. Και όλος ο κόσμος που σε γνώρισε και σε αγάπησε δεν θα σε ξεχάσει ποτέ. Ευχαριστώ. Σε αγαπούμε πολύ. Η αγάπη του κόσμου με κρατάει στη ζωή μου. Σε αγαπούμε πολύ, κυρία Όπως Άννα. Το βλέπετε έρημη και μοναχή είναι, αλλά... Έχεις όλους εμάς που σε αγαπάμε. Έχω τον κόσμο. Να σε καλά. Η μοίρα μου με δίκασε ποτέ να μην γελάς. Σε αυτά τα πολλά μου βάσανα γρήγορα να γεράσω. Στρώσω μαρμαρά να'ρθώ να σ' ανταμώσω. Ας ήταν σας αγαπώ, σας αγαπώ, σαν τα μάτια μου τα δυο.